Δεν νομίζω να ευνηδίασε κανέναν η Apple όταν ανακοίνωσε πριν λίγο καιρό το μεγάλο iPad, που πολλοί πίστευαν πως θα το ονομάσει Excel ή κάπως έτσι, αλλά τελικά του έδωσε τον υπότιτλο Pro. Δηλαδή ένα tablet που απευθύνεται σε επαγγελματίες ή σε άτομα που γενικά κάνουν παραπάνω πράγματα από ότι ο τυπικός χρήστης σε ένα tablet. Δηλαδή ό,τι κάνει το MacBook Air. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το iPad Pro. Ένα πανίσχυρο tablet που έρχεται να καλύψει μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων που θέλουν το πακέτο tablet και laptop μαζί. Εγώ είμαι ιδιαίτερα σκεπτικός με αυτά τα υβριδικά προϊόντα, μιας και θεωρώ ότι ελάχιστοι είναι αυτοί που θα αξιοποιήσουν τις δυνατότητες αυτής της διπλής φύσης τους. Και γίνομαι ακόμα πιο σκεπτικός όταν από άποψη κόστους τα μαθηματικά δεν βγαίνουν. Αυτοί όμως είναι δικοί μου προβληματισμοί, οπότε περνάω απευθείας στο iPad Pro. Η συσκευή έρχεται σε μια αναμενόμενα premium αλλά λιτή συσκευασία, όπως μας έχει συνηθίσει η Apple, στην οποία περιέχεται το Lightning καλώδιο φόρτισης, ο μετασχηματιστής ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών και το παραδοσιακό φακελάκι με τα manuals και τις διάφορες σημειώσεις της Apple. Το iPad Pro είναι το μεγαλύτερο tablet που έχω πιάσει στα χέρια μου και ξεκινάω έτσι απότομα γιατί και η συνειδητοποίηση όταν ήρθα για πρώτη φορά σε επαφή με αυτό ήταν το ίδιο απότομη. Το μέγεθός του αρχικά δεν σας κρύβω πως μου φάνηκε πολύ άβολο και δεν μπορούσα να αισθανθώ οικία κρατώντας το. Όσο περνούσαν όμως οι ώρες και άρχισα να συνηθίζω αυτή την ιδιαίτερη φύση του, αποδεχόμουν ευκολότερα αυτό το μέγεθος. Και για να μιλήσω με νούμερα, το iPad Pro χαρακτηρίζεται από οθόνη με διαγώνιο 12,9 ιντσών και συνολικά καταλαμβάνει 305,7 χιλιοστά στο ύψος, 220,6 χιλιοστά στο πλάτος και μόλις 6,9 χιλιοστά στο πάχος. Ειδικά το τελευταίο νούμερο είναι επίτευγμα από την Apple. Και το θετικό είναι ότι το μεγαλύτερο μέρος το εκμεταλλεύτηκαν οι μηχανικοί της στο έπακρο για να ενσωματώσουν μια γιγαντιαία μπαταρία χωρητικότητας 10.307 mAh. Από την άλλη, το iPad Pro είναι λιγάκι βαρύ. Η μπαταρία είναι ένα από τα δυνατά σημεία του Pro, μιας και αναλόγως στη χρήση μπορεί να κρατήσει από 2 έως και 4 ημέρες. Σχεδιαστικά δεν έχουν πάρθει ρίσκα από τον αμερικανικό κολοσσό, το tablet ακολουθεί με ευλάβεια τη γραμμή σχεδιασμού των υπολείπων iPad και πιο συγκεκριμένα τη σειράς Air. Αναμενόμενα έχουμε εξαιρετικής ποιότητας υλικά με αλουμινένιο σώμα και κλασικά για τα δικά μου χέρια γλιστερές μάτ επιφάνειες. Περιμετρικά δεν εμφανίζει εκπλήξεις, υπάρχει θέση για τα ακουστικά, πλήκτρα για την αυξομοίωση της έντασης του ήχου, μια έξυπνη θύρα για διάφορα αξεσουάρ, διακόπτης για το slip, το πλήκτρο που λειτουργεί και ως αισθητήρας αναγνώρισης δακτυλικών αποτυπωμάτων, τη θύρα Lightning φυσικά, ενώ ενσωματώνονται και δύο κάμερες μπροστά και πίσω. Ανάλυση 8 και 1,2 MP αντίστοιχα. Δεν θα μπω καν στη διαδικασία να μιλήσω για τις κάμερες και οι δύο έχουν πολύ τυπικές επιδόσεις και ενώ για κάποιους μπορεί να θεωρηθεί πλεονασμός, εγώ σε μια τόσο ακριβή συσκευή θα ήθελα και flash. Βέβαια θα μου πείτε ποιος τραβάει φωτογραφίες με tablet. Κάποιοι το κάνουν. Δεν έκανα αναφορά στα ηχεία, μιας και αξίζουν ιδιαίτερης μνήας. Το iPad Pro ενσωματώνει 4 στερεοφωνικά ηχεία, 2 για το αριστερό και 2 για το δεξί κανάλι ήχου. Δεν σας κρύβω πως ο ήχος τους με άφησε με ανοιχτό το στόμα. Τα ηχεία παράγουν ένα πολύ μπασάτο, βαθύ, δυνατό και καθαρό ήχο που δεν περιμένεις ποτέ να τον ακούσεις από μια mobile συσκευή. Είναι επίσης σωστά τοποθετημένα έτσι ώστε όταν παρακολουθείς σε οριζόντια διάταξη, landscape mode, ο ήχος φτάνει στα αυτιά σου από όλες τις κατευθύνσεις, δημιουργώντας μια πολύ ωραία πολυδιάστατη αίσθηση. Των φυλών που διεκδικούν την επικράτηση, stealth και RPG στοιχεία αισθητά πιο έντονα από αυτό που έχουμε συνηθίσει, υπόσχονται μια συγκλονιστική εμπειρία. Τα gameplay πλάνα. Περνάω στο επόμενο εντυπωσιακό στοιχείο του iPad Pro που δεν είναι άλλο από την εκπληκτική Retina οθόνη. Όπως μας έχει συνηθίσει η Retina τεχνολογία, έτσι και εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ φωτεινό και ευκρινέστατο πάνελ, με ζωντανά αλλά φυσικά χρώματα, εξαιρετικές γωνιεστιάσεις και πολύ όμορφα λευκά και μαύρα. Το εντυπωσιακό όμως εντοπίζεται στο μέγεθος. Δεν έχουμε συνηθίσει να δουλεύουμε σε touch οθόνη τέτοιων διαστάσεων. Δουλεύοντας πάνω στη οθόνη του iPad Pro, νιώθεις ότι έχεις όλο το χώρο και την άνεση που χρειάζεται για να κάνεις πράγματα. Χωράνε τα πάντα, έχεις μεγάλη ακρίβεια στην αφή και βλέπεις το οτιδήποτε πάνω σε αυτή με λεπτομέρεια. Βέβαια δεν της λείπουν και τα νούμερα, αφού η ανάλυση φτάνει τα 2048x2732 pixels. Η οθόνη όμως αναδεικνύει και τις δυνατότητες του iOS 9. Για παράδειγμα, η λειτουργία πολλαπλών παραθύρων στο multitasking εδώ περνάει σε άλλη διάσταση. Δεν θα σας κουράσω σε αυτό το βίντεο με αναφορές στις ελλείψεις που θεωρώ πως πεισματικά έχει η Apple με το λειτουργικό της. Σε αυτό έχω πάρει θέση εδώ και καιρό και συνεχίζω να έχω παράπονα. Δεν μπορώ όμως να αμφισβητήσω το ότι ο χρήστης έχει πρόσβαση στο πλουσιότερο και πληρέστερο ψηφιακό κατάστημα εφαρμογών στον πλανήτη. Εφαρμογές οι οποίες μπορούν να εκμεταλλευτούν στο έπακρο τις δυνατότητες του εντυπωσιακού εσωτερικού hardware. Πιο συγκεκριμένα, το iPad Pro είναι αυτή τη στιγμή μία από τις ισχυρότερες φορητές συσκευές στην αγορά, με ένα εξαιρετικό 64-bit Α9X chip και 4 GB RAM. Ο συγκεκριμένος επεξεργαστής μπορεί να ανταπεξέλθει ακόμα και σε πολύ απαιτητικές λειτουργίες όπως είναι το editing μουσικής ή 4K βίντεο. Και πέρα από τα νούμερα και τα όσα λέει η Apple, το επιβεβαιώνω και εγώ. Το tablet ήταν αστεία γρήγορο σε ό,τι και αν του ζήτησα να κάνει.
Το iPad Pro κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με τιμή που ξεκινά περίπου από τα 1000 ευρώ για την απλή Wi-Fi έκδοση των 32 GB. Για την ιστορία υπάρχει έκδοση μόνο των 128 GB και όχι των 64, ενώ για τη μεγάλη έκδοση διατίθεται και επιλογή που υποστηρίζει δεδομένα κινητής τηλεφωνίας με το αντίστοιχο αντίτιμο. Πριν σας αφήσω, δεν πρέπει να ξεχάσω να αναφέρω τα περιφερειακά που συμπληρώνουν το όραμα της Apple για μια υβριδική συσκευή. Έναντι 100 ευρώ παίρνετε την επίσημη γραφίδα της Apple και με άλλα 169 ευρώ το Smart Keyboard, που ουσιαστικά μετατρέπει το iPad Pro σε laptop. Συνολικά πρόκειται για μια εκπληκτική συσκευή με μια τεράστια γκάμα ανέσεων που όμως, για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω αν αξίζει τα χρήματά της, δεδομένου ότι με 1000 ευρώ παίρνει κανείς κάτι που εξειδικεύεται περισσότερο στις ανάγκες του. Περιμένω τη δική σας άποψη στα σχόλια. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.